Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Λοιπόν, είμαστε πάλι σε ένα άλλο ένα live για Black Friday. Λοιπόν, με νηφικά σήμερα. Λοιπόν, θα σας δείξω κάτι πολύ ωραία κομμάτια νηφικά. Θα σας δείξω princess σε αλφα γραμμή και κάτι πάρα πολύ απλό. Λοιπόν, έχουμε πάρα πολύ ωραία κομμάτια σε καταπληκτικές τιμές. Οι τιμές μας, να σας ενημερώσω, είναι μοναδικές. Θα σας δείχνω κομμάτια, θα σας λέω και τιμές. Λοιπόν, σας ξεκινάω γενικώς σήμερα με ένα πάρα πολύ ωραίο princess κομμάτι, που είναι για πραγματικά μια υπέρλαμπρη νύφη που θέλει πραγματικά να κάνει ένα μοναδικό γάμο, γιατί ο γάμος είναι μοναδικός και πρέπει να είμαστε υπέρλαμπροι. Και εκτός από αυτό είναι ο πλούτος μιας έναρξης της ζωής μας. Ωραία, αυτό είναι ο λαμπερός ο γάμος και θέλουμε να βάλουμε. Είναι σαν να λέμε κάνουμε εγγένεια. Όταν κάνουμε εγγένεια δεν κάνουμε με πιτζάμα. Ωραία, ντυνόμαστε ωραία, βαφόμαστε, φοράμε κάτι πολύ όμορφο, γιατί για να πάει πάρα πολύ καλά ο χώρος μας, η επιχείρησή μας, το σπίτι μας, οτιδήποτε. Αυτό είναι και ο γάμος. Είναι μια έναρξη μιας νέας ζωής. Καταλάβατε, γι' αυτό πρέπει να είναι και λαμπερός με κάτι πάρα πολύ όμορφο. Εκτός από αυτό, το λαμπερό είναι και σχετικό, δηλαδή ότι είναι τι σας αρέσει και τι σας πηγαίνει. Ωραία. Λοιπόν, σας δείχνω ένα princess κομμάτι. Λοιπόν, ξεκινάμε με την elegant σειρά. Πραγματικά, δέστε εδώ. Δέστε κάτω δαντέλα. Λοιπόν, δέστε πίσω, αυτό έχει και ουρά. Μοναδικό, δέστε. Πάρα πολύ ωραίο. Προσαρμόζεται πίσω, είναι με κορδόνια και όλα αυτά τα νηφικά, τα princess, επειδή δεν είναι, επειδή έχουν μια άλλη επένδυση, πρώτα απ' όλα, είναι πίσω με κορδόνια και είναι καλύτερο για τη σταθερότητα. Δεν είναι ένα ελαφρύ νηφικό σίγουρα. Αλλά ούτε βαρύ είναι πάνω μας, δεν το αισθανόμαστε καθόλου. Σκεφτείτε ότι πάνω αυτό φοράει, το βλέπετε, Σβαρόφσκι. Το βλέπετε ότι είναι Σβαρόφσκι, δεν σας το λέω έτσι, γιατί η παγέτα γυαλίζει. Η πέτρα η αληθινή, το Σβαρόφσκι, γενικώς η πέτρα η αληθινή ηριδίζει. Λοιπόν, δέστε το. Έτσι. Το βλέπουμε, έτσι. Κοιτάξτε το μπούστο. Και ντυμένο όλο αυτό με 2.500 Σβαρόφσκι πάνω και με δαντέλα ιταλική. Λοιπόν, στην Black Friday, όποιος προλάβει αυτό σε ενοικίαση το κλείνει στα 1.000 ευρώ από 1.600. Ωραία. Πάρα πολύ καλή τιμή. Είναι ένα πλούσιο νηφικό, πραγματικά είναι ένα princess νηφικό, μοναδική. Αυτή που θα το βάλει, γιατί πραγματικά είναι εντυπωσιακό, θα έχει φωτογραφίες, φωτογραφικό υλικό, οι καλεσμένοι θα εντυπωσιαστούν. Γιατί αν θέλουμε να κάνουμε εντυπωσίαση θα βάλουμε ένα princess, ένα τέτοιο κομμάτι. Σκεφτείτε, φοράει μέσα 12 φούστες συν το φουρό, δηλαδή έχουμε ένα πολύ πριγκιπικό νηφικό, πλούσιο νηφικό. Πάμε και σε κάτι πιο light, αν δεν θέλουμε princess.